Από την εμπειρία μου, σε αυτά τα λίγα χρόνια που είμαι στην Εκκλησία, συνειδητοποίησα κάτι, έκανα μια παρατήρηση και θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας. Κατά τη διάρκεια του έτους, έβλεπα ότι οι περισσότεροι πιστοί είχαν μια φυσιολογική προσέγγιση προς τον Θεό, προς το έργο του Θεού, προς την Εκκλησία. Δηλαδή, έρχονταν τακτικά στην Εκκλησία, εκκλησιάζονταν, είχαν μια σταθερή συμπεριφορά και τα πράγματα κυλούσαν ομαλά. Παρ' όλα αυτά, συνειδητοποίησα ότι κάθε χρόνο, όταν έρχεται η περίοδος του καλοκαιριού, εκεί ξαφνικά τα πράγματα αρχίζουν να αλλάζουν. Ξαφνικά μέσα μας αρχίζουν και ξυπνάνε κάποιες επιθυμίες, κάποιες αρκικές επιθυμίες, κάποιες αδυναμίες. Ξαφνικά μέσα μας αρχίζουν και ξυπνάνε κάποιες αμφιβολίες, κάποιες δυσπιστίες και αυτά με τη σειρά τους φέρνουν σύγχυση και αποπροσανατολισμό. Ακόμα και έρευνες έδειξαν πως το καλοκαίρι συμβαίνουν ακόμα και τα περισσότερα διαζύγια. Πολλοί πιστοί σήμερα, ενώ κατά τη διάρκεια του έτους τα πήγαιναν καλά με τη σύζυγό τους, την αγαπούσαν και όλα καλά, ξαφνικά σήμερα συνειδητοποίησαν ότι η σύζυγός τους δεν είναι και τόσο ελκυστική και έτσι εξαναγκάστηκαν να αρχίσουν να κοιτάνε δεξιά και αριστερά. Τι σημαίνει αυτό για εμάς? Αυτό είναι το πρόβλημα του αποπροσανατολισμού. Ο Λόγος του Θεού μας διδάσκει ότι ο αποπροσανατολισμός είναι η πραγματική αιτία που οι άνθρωποι σήμερα αποτυγχάνουν. Και έτσι λοιπόν, γι' αυτόν τον λόγο, αποφάσισα στο σημερινό μήνυμα να αναλύσω πόσο σημαντικός είναι ο προσανατολισμός μας ως παιδιά του Θεού, καθώς και τι μπορούμε να κάνουμε για να τον διορθώσουμε αν είναι λάθος. Και αυτά θα τα μάθουμε στο σημερινό μας μήνυμα με τίτλο «Διόρθωσε τον προσανατολισμό σου». Εκατομμύρια πιστοί σήμερα σε όλο τον κόσμο, εξαιτίας της ανικανότητας να κρατήσουν μια σταθερή εστίαση στον Θεό, έχουν αλλάξει την πορεία της ιστορίας της ζωής τους. Κάποτε όταν ήσουν μικρός, είχες ένα στόχο και έλεγες «Εγώ όταν μεγαλώσω θέλω να γίνω γιατρός». Άλλος ήθελε αστυνομικός, άλλος πυροσβέστης. Και πήγες στο δημοτικό, όποιος σε ρωτούσε «Εγώ θέλω να γίνω γιατρός». Πήγες στο γυμνάσιο, διάβαζες, προσπαθούσες, «Εγώ θέλω να γίνω γιατρός μια μέρα». Πήγες και στο λύκειο, προσπαθούσες, διάβαζες, όποιος σε ρωτούσε «Ναι, εγώ θα γίνω γιατρός μια μέρα», και έφτασε η ώρα να δώσεις κατατακτήριες εξετάσεις ή πανελλήνιες που λέμε εδώ στην Ελλάδα και κόπηκες. Και τι έγινε τότε στον στόχο σου? Ξαφνικά χάθηκε ο στόχος. Τώρα λες, ποιος διαβάζει ξανά ένα χρόνο να ξαναδώσει εξετάσεις και έχω πάει 18 χρονών και πρέπει να δουλέψω και πρέπει να φροντίσω την οικογένειά μου, πρέπει να κάνω πράγματα, δεν έχω χρόνο, τον ξεχνάω αυτόν τον στόχο. Και ξαφνικά μέσα σε μία μέρα, σε μία στιγμή, ο στόχος σου χάθηκε. Πού οφείλεται αυτού του είδους η προσέγγιση? Δεν είναι στον αποπροσανατολισμό? Πολλοί λοιπόν χριστιανοί σήμερα έχουν βάλει ένα τέλος στα όνειρά τους εξαιτίας του αποπροσανατολισμού. Έχουν βάλει ένα τέλος στο γάμο τους, έχουν βάλει ένα τέλος στην καριέρα τους και κάποιοι βάλαν τέλος ακόμα και στην ίδια τους τη ζωή. Γιατί? Εξαιτίας της ανικανότητάς τους να διατηρήσουν την εστίασή τους στον Θεό. Τι μας δίνει αυτό να καταλάβουμε όμως εμάς σήμερα? Μας δίνει να καταλάβουμε ότι ο προσανατολισμός σου δημιουργεί τα συναισθήματά σου. Μπορεί για παράδειγμα ο Θεός να θέλει να σε ευλογήσει σήμερα, αύριο, και να γίνεις μια ευλογία στην οικογένειά σου, στο έθνος σου, στη χώρα σου. Αν παρόλα αυτά εσύ κάθεσαι και σκέφτεσαι «Ναι, αλλά τώρα είμαι φτωχός και εγώ δεν έχω λεφτά και τι πράγματα είναι αυτά και τι Θεός είναι αυτός», τι θα γίνει τότε? Θες να σου πω τι θα γίνει? Θα παραμείνεις φτωχός. Με άλλα λόγια, αν δίνεις την προσοχή σου σε αυτό που λέει η κατάστασή σου για σένα,
τότε είσαι αυτό που λέει η κατάστασή σου για σένα. Όταν όμως εστιάζεις την προσοχή σου στον Θεό, τότε έχω νέα για σένα. Όταν εστιάζεις την προσοχή σου στον Θεό, τότε είσαι αυτό που λέει ο Θεός ότι είσαι. Έχεις αυτό που ο Θεός λέει ότι έχεις, όχι η κατάστασή σου. Και μπορείς να κάνεις αυτό που ο Θεός λέει ότι μπορείς να κάνεις. Αν ο λαός Ισραήλ ήταν προσανατολισμένοι στον Θεό απ' αρχής, δεν θα έμεναν προσανατολισμένοι στο στόχο τους. Αλλά τι έγινε? Αποπροσανατολίστηκαν. Ξέρετε γιατί? Γιατί ποτέ δεν ήταν εστιασμένοι στον Θεό. Αλλά ήταν πάντοτε εστιασμένοι στην κατάστασή τους. Σε αντίθεση με τον Χάλευ, ο Χάλευ δεν κράτησε απλά την εστίασή του στον Θεό όταν είδε τους γίγαντες και τα τείχη. Κράτησε την εστίασή του ακόμα και όταν όλος αυτός ο λαός πήρε, λέει, απόφαση να τον λιθοβολήσει. Και τι μαθαίνουμε από την προσέγγιση του? Μαθαίνουμε ότι όταν εστιάζεις στον Θεό, θα είσαι ήρεμος, προετοιμασμένος και αποφασισμένος, ακόμα κι αν όλα γύρω σου είναι ανήσυχα. Τι μας λέει λοιπόν ο Λόγος του Θεού με λίγα λόγια σήμερα? Μας λέει ότι ως παιδί του Θεού που είσαι, αν δεν πάρεις την απόφαση να δεις τη ζωή από την οπτική γωνία του Θεού, τότε θα ζεις μια ζωή στασιμότητας, απογοήτευσης και θα πας στον τάφο πρόωρα. Και τώρα κάποιος αν πει, εντάξει άνθρωποι του Θεού, τι πρέπει να κάνουμε? Πώς μπορούμε να διορθώσουμε τον προσανατολισμό? Πώς θα εστιάσουμε στον Θεό? Αυτό είναι μια πολύ απλή απάντηση. Πού ζει ο Θεός? Στο Λόγο Του. Και όπως είπα και πριν, το πού δίνεις την προσοχή σου καθορίζει το ποιος είσαι. Άρα είτε θα είσαι αποτυχημένος σε αυτή τη ζωή εξαιτίας του προσανατολισμού σου απλά, είτε θα είσαι νικητής. Είτε θα είσαι άρρωστος, είτε θα είσαι υγιής. Είτε θα είσαι ευλογημένος, είτε θα είσαι καταραμένος. Αν λοιπόν από το σημερινό μήνυμα καταλαβαίνεις ότι πρέπει να διορθώσεις τον προσανατολισμό σου, εγώ σήμερα σε ενθαρρύνω να το κάνεις. Και όταν το κάνεις, βεβαιώσου ότι θα διατηρήσεις τον προσανατολισμό σου με κάθε κόστος. Ξέρετε γιατί? Γιατί η ζωή σου η ίδια εξαρτάται από το πόσο προσοχή θα δώσεις στο Λόγο του Θεού.